Γεια σας, Chris Pixels εδώ. Θα παίξουμε ένα παιχνίδι που είναι στο ίντερνετ, SimSim λέγεται. Αυτό το παιχνίδι είναι αυτό το ανθρωπάκι εδώ που βλέπετε. Αυτό εδώ, ναι. Και του μιλάτε. Τι βλαγιά είναι εδώ. Τέλος πάντων, του μιλάτε και σας μιλάει ανάλογα στη γλώσσα του. Λοιπόν, να του πούμε γεια. Η πουτσα είναι βαριά. Δεν σε έβρισα, θα του πω. Πάντως το παιχνίδι αυτό βρίζει πάρα πολύ, να ξέρετε. Λοιπόν, τι άλλο να το γράψουμε. Τι κάνεις στο μετάκι και τον πιάνεις. Ωραία. Σκάσε. Οκ. Δεν θα ξέρει τίποτα. Ναι. Καλάμια και παλούκια θα το πω. Ναι, είμαι συγγνώμη, σε αγαπάω. Τι λες ρε. Messing with ya. Καλά, Πακιστανό είναι. Από πού είσαι? Στη γειτονιά με την αδερφή μου, την Βαλέρια και τη Φωτεινή. Λοιπόν, τι να του πω. Είσαι αγόρι ή κορίτσι? Πούστης. Τι λέει ρε. Γκέι. Είμαι όμορφος, το ξέρω. Αυτό νομίζω είναι το σαν τον Δημήξτρη τρανό τον πούστη. Τώρα αυτός νομίζω παίζει να είναι παιδί, δεν ξέρω. Για να βγάζει αυτό το κότσινο λογικά, για να καταλάβω. Παιδί θα είναι. Πώς πάει? Μουνάκι όπως εσένα. Τυρί του Παντελή. Γεια. Του γράψω. Γεια. Τι γεια είναι αυτό? Του γράψω καλημέρα. Γράφω τίποτα. Ναι. Καλημέρα και σε σένα. Βράδυ είναι μαλάκα. Τι? Παντάω κιόλας, καλά. Τυρί με ψωλί. Σκάσε. Του γράψουμε λίγο, είναι πούστης. Το ξέρω. Τι ξύ είναι αυτό ρε. Τέλος πάντων. Καλά. Καλάμια. Είμαι πουτάνα. Αποφάσισε. Είμαι σεξι. Καλά. Όχι. Καλά. Έντεγαν. Καθυστερημένο. Είσαι. Και ηλίθιος. Τι μαλάκας ρε. Είσαι πουτάνα. Είσαι. Και φαίνεσαι. Και τον κόλλο σου παντρεύεσαι και μια χοντρή ερωτεύεσαι. Τι είναι αυτός ρε. Καλό μουνάκι. Σε γαμάνε 10 γύφτη. Και σένα 10 αράπιδες. Και της μάνας σου το μουνί. Εντάξει μωρό μου, θα σου το σκίσω και θα χύσω κιόλας. Τι λέει ρε. Είσαι κορίτσι. Θα το πούμε ανάποδα τώρα. Ή αγόρι. Μπας και απαντήσει κάτι. Είμαι. Καλά. Το ξέρω. Τι γράφω ρε. Τι φίλο
Είσαι... Τι ομάδα είσαι? Πάω. Αφού είμαι και γαμώ τα παιδιά. Άλλο σου απάντησα. Όπως τον Χάρη. Χάρη. Τον ανδρικό. Τέλος πάντων, αυτό ήταν το SimSimi. Σας ευχαριστούμε που είδατε το βίντεο. Κάντε subscribe, like και... Ναι. Κάντε subscribe, like και share. Γεια σας.